Τα τελευταία 2 χρόνια, η συζήτηση για το Παλαιστινιακό ζήτημα έχει φτάσει στο υψηλότερο επίπεδο από την αρχή του. Το γεγονός ότι διαπράττεται μια γενοκτονία είναι κοινώς αποδεκτό από τις περισσότερες ανθρωπιστικές οργανώσεις. Δυστυχώς όμως, όταν φτάνουμε στη συζήτηση για το μέλλον αυτού του τόπου, η επιλογή της 7ης Οκτωβρίου του 2023 ως μέρα εκκίνησης δίνει την εσφαλμένη εντύπωση ότι το ζήτημα αφορά 2 λαούς, οι οποίοι λόγω θρησκευτικού και ιδεολογικού φανατισμού έχουν οδηγηθεί στα άκρα και η ειρήνη είναι πολύ μακριά. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ διαφορετική. Στόχος του βίντεο είναι να δοθεί μια ιδεολογική και ιστορική αναδρομή του ζητήματος, να διαψευθούν μύθοι όπως για παράδειγμα ο θρησκευτικός χαρακτήρας του πολέμου και τέλος να εξηγηθεί γιατί λύσεις όπως η δημιουργία 2 κρατών με σύνορα αντίστοιχα με αυτά του 1967 αποτελούν λύσεις που διαιωνίζουν το πρόβλημα και ακολουθούν μια λογική αποικιοκρατίας. Η ιδέα για την ανάγκη ύπαρξης ενός κράτους του Ισραήλ και την επιστροφή των Εβραίων στη θρησκευτική πατρίδα τους, δηλαδή η ιδεολογία του σιωνισμού, εκφράστηκε από τον Άγγλο κληρικό Τόμας Μπράιτμαν από τον 16ο αιώνα ακόμα. Αντίστοιχες ιδέες εκφράστηκαν και από άλλους Ευρωπαίους, οι οποίοι πρότειναν είτε οι Εβραίοι να επιστρέψουν στην πατρίδα τους ή να μετανοήσουν πλήρως τον χριστιανισμό. Συγκεκριμένα, ο Αυστρο-Ούγγρος στρατηγός Charles Joseph λέει: «Πιστεύω ότι ο Εβραίος δεν είναι ικανός να αφομοιωθεί και ότι θα αποτελεί συνεχώς ένα έθνος μέσα σε ένα έθνος, όπου και αν βρίσκεται. Το απλούστερο, κατά τη γνώμη μου, θα ήταν να επιστρέψουν στην πατρίδα τους, από την οποία εκδιώχθηκαν». Όπως παρατηρεί και ο ιστορικός Ιλαν Πάπε, οι ιδέες του σιωνισμού είναι βαθιά ριζωμένες και σε αντισημιτικές αντιλήψεις. Επίσης σημαντικό είναι να τονίσουμε ότι η γένεση αυτής της ιδεολογίας, εάν συνδέεται με κάποια θρησκεία, αυτή, τουλάχιστον στην αρχή, είναι ο χριστιανισμός και όχι ο Ιουδαϊσμός. Όταν αυτές οι ιδέες του σιωνισμού αναγεννήθηκαν ως ένα κυρίως εβραϊκό κίνημα με τον Θείοντορ Χέρτσελ, τον ιδεολογικό πατέρα του μοντέρνου σιωνισμού και το βιβλίο του Der Judenstaat το 1896, απορρίφθηκαν από σημαντικές φιγούρες και ραββίνους, καθώς διατύπωναν το επιχείρημα ότι μια τέτοια ιδεολογία μετέτρεπε τον Εβραίο σε έναν ξένο σε οποιαδήποτε χώρα δεν είναι το Ισραήλ. Τα παραπάνω απορρίπτουν το μύθο ότι ο σιωνισμός ξεκίνησε λόγω του Τορά ή κάποιου άλλου Ιουδαϊκού κειμένου. Τα κείμενα αυτά μπορεί να αξιοποιήθηκαν αργότερα για να ενισχύσουν την ηθική νομιμότητα του κινήματος, αλλά σίγουρα δεν το γέννησαν. Αυτό φαίνεται και από το γεγονός ότι πριν το θάνατο του Χέρτσελ, περιοχές όπως η Ουγκάντα είχαν προταθεί από την αγγλική πλευρά για την ίδρυση του Ισραήλ, πράγμα που ο Χέρτσελ δεν απέρριψε. Ο αρχικά ευρωπαϊκός και χριστιανικός χαρακτήρας του σιωνισμού αποσαφηνίζεται όταν τον παρατηρούμε μέσα από το πρίσμα της αποικιοκρατίας. Παρότι η συγκεκριμένη λέξη έχει αποκτήσει ένα εντελώς διαφορετικό νόημα στη σημερινή εποχή, κουβάλλοντας ένα βαρύ φορτίο στο πέρασμα των χρόνων, οι ιδεολόγοι του σιωνισμού περηφανεύονταν στο παρελθόν για τον αποικιοκρατικό του χαρακτήρα, καθώς ακόμα υπήρχε η αίσθηση ότι ο αποικιστής έφερνε πολιτισμό και δυτικές αξίες στον ηθαγενή πληθυσμό. Συγκεκριμένα, ο Χέρτσελ ανέφερε πολλές φορές τη λέξη αποικισμός στην επικοινωνία που είχε με κορυφαία πολιτικά πρόσωπα της Βρετανίας, όπως ο γραμματέας αποικιοκρατίας Joseph Chamberlain, αλλά και με τον Τσέτσιλ Ρόουτζ, σημαντική μορφή στον αποικισμό της Αφρικής και από τον οποίο πήρε το όνομά της η αποικία της Ροδεσίας. Παρότι αυτή η συμπεριφορά συνεχίστηκε και με μετέπειτα ιδεολόγους, όπως ο Ζεέβ Ζαμποτίνσκι στο βιβλίο του «Ο Σιδερένιος Τείχος», που εξέφρασε πιο αναλυτικά τις τεχνικές που θα έπρεπε να ακολουθήσουν οι άπικοι, πολύ πιο σημαντικές είναι οι επιστολές που έστειλαν οι πρώτοι αποικιστές όταν έφτασαν στην Παλαιστίνη. Ο αποικισμός έγινε σε κύματα, με το πρώτο να παίρνει μέρος από το 1878 μέχρι τον θάνατο του Χέρτσελ το 1904. Οι αποικιστές έστειλαν πίσω στην Ευρώπη το μήνυμα ότι η νύφη είναι πανέμορφη αλλά παντρεμένη σε άλλον άντρα, αποδεχόμενη επί της ουσίας τον καθαρά αραβικό χαρακτήρα και πληθυσμό που είχε η περιοχή εκείνη την περίοδο. Οι σιωνιστές γνώριζαν ότι αναλάμβαναν ένα αποικιακό project και για να υπάρξει μια αποικία προϋποθέτει την εξαφάνιση των πληθυσμών που υπήρχαν προηγουμένως. Δηλαδή, γνώριζαν ότι θα έπρεπε να γίνει εθνοκάθαρση. Προτού προχωρήσουμε, θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση. Συχνά γίνεται η αναφορά στον εκδιωγμό των Εβραίων από τους Ρωμαίους κοντά στο 70 μετά Χριστόν. Η πραγματικότητα είναι ότι το συγκεκριμένο επιχείρημα δεν έχει κάποια σχέση με το Παλαιστινιακό ζήτημα. Αρχικά, το γεγονός ότι αδικήθηκε ένας λαός από έναν άλλον δεν του δίνει το δικαίωμα να εκδιώξει ένα τρίτο. Αλλά πολύ πιο σημαντικό είναι το γεγονός ότι ο όρος ηθαγενής αναφέρεται στα άτομα που ανήκουν στην κοινωνία που καταπιέζεται από μια αποικιακή δύναμη. Με άλλα λόγια, ακόμα και μαγικά, εάν βρίσκαμε μια σχέση αίματος από τους αρχαίους Εβραίους της Ρωμαϊκής περίοδου
με αυτούς που σήμερα κατοικούν στο Ισραήλ, αυτό δεν θα τους έκανε ηθαγενείς ή αυτόχθονες στον τόπο αυτό. Τέλος, υπήρχαν και υπάρχουν Εβραίοι που κατοικούν και κατοικούσαν στην Παλαιστίνη πριν από το πρώτο απικιακό κείμενο. Σύμφωνα με τις Οθωμανικές απογραφές, γύρω στο 2,5 με 5% του Παλαιστινιακού πληθυσμού. Το γεγονός ότι και αυτοί καταπιέστηκαν και αντιμετωπίζονται, αν και καλύτερα από τους Παλαιστινίους, ως δεύτερης κατηγορίας κάτοικοι εντός του Ισραήλ, είναι ένα ακόμα παράδειγμα που απορρίπτει αυτή τη θεωρία. Παρά το γενικό στερεότυπο του φανατισμένου θρησκευτικά Άραβα, οι Παλαιστίνοι αρχικά έδειξαν ένα μεγάλο βαθμό ενσυναίσθησης στην καταποίηση που ένιωθαν οι Εβραίοι στην Ευρώπη. Οι πληθυσμοί δεν ήταν εξ αρχής ξεχωριστοί και υπήρχε οικονομική συνεργασία, πράγμα που εάν δεν παρέχονταν θα ήταν πολύ δύσκολη η επιβίωση των σιωνιστών απίκων, κάτι που ομολόγησαν και οι ίδιοι, καθώς δεν έβρισκαν οικονομική επιτυχία αποκλειστικά με οικονομική υποστήριξη από την Ευρώπη. Ενώ σε μεγαλύτερες πόλεις υπήρξε μέχρι και σημαντική συνεργασία σε συνδικάτα εργασίας. Οι Παλαιστίνοι άλλαξαν τη συμπεριφορά τους μόνο όταν ήταν ξεκάθαρο πια ότι ο στόχος ήταν η αποικιοκρατία και άρα δεν θα υπήρχε συμβίωση των Εβραίων με τον αραβικό πληθυσμό, αλλά η αντικατάστασή του. Μέχρι όμως να γίνει αυτό, ακολούθησαν και άλλα κύματα απίκων, με το δεύτερο να χαρακτηρίζεται από τον ηγέτη του, τον Μπεν Γκουριόν, ο οποίος μετέπειτα θα γινόταν και ο πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ. Η στρατηγική που εφαρμόστηκε για αυτές τις πρώτες αποικίες ήταν η εξαγορά κομματιών γης από Άραβες γεωκτήμονες που λείπαν από την περιοχή, πράγμα που επιτυχανόταν με το JNF, καθώς και την πρόθεση περαιτέρω εβραϊκής απίκησης στην περιοχή. Το 1914 οι Εβραίοι αποτελούσαν το 6% του πληθυσμού, ποσοστό που θεωρήθηκε απογοητευτικό από τη σιωνιστική ηγεσία. Το 1917 όμως έλαβαν καλά νέα όταν με τη δήλωση Μπαλφούρ η Βρετανική Αυτοκρατορία υποστήριξε την ίδρυση ενός εβραϊκού κράτους εντός της Παλαιστίνης. Το 1918, με το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και τη μεταφορά της Παλαιστίνης από Οθωμανικά σε Βρετανικά χέρια, η δήλωση αυτή έλαβε πολύ περισσότερο βάρος. Και το 1919 το πρώτο Παλαιστινιακό Εθνικό Συνέδριο απέρριψε την πρόταση. Αυτές οι εξελίξεις όμως έκαναν ακόμα πιο ξεκάθαρο για τη σιωνιστική πλευρά ότι η στρατιωτική επίλυση του ζητήματος θα ήταν μονόδρομος. Και το 1920 ιδρύθηκε η Χάγκανα, ο υπόγειος στρατός του σιωνιστικού κινήματος και η βάση που αξιοποιήθηκε για τη μετέπειτα ίδρυση του Ισραηλινού στρατού. Το 1921 άρχισαν διαδηλώσεις εναντίον του όλο και αυξανόμενου απικισμού, αλλά αυτές έχασαν γρήγορα τη δύναμή τους κάτω από την αστυνόμευση της Βρετανίας, που για όλη την περίοδο εξουσίας τους πάνω στην περιοχή εφάρμοζαν νομοθεσία στρατιωτικού καθεστώτος πάνω στους Παλαιστινίους, που στη συνέχεια κληρονόμησε και εφάρμοσε το Ισραήλ. Το 1931 η εβραϊκή μειονότητα είχε φτάσει στο 17% και η γη της κοντά στο 5%. Ακόμα όμως ήταν ξεκάθαρο ότι τα ποσοστά αυτά δεν ήταν αρκετά για να δικαιολογήσουν την ύπαρξη ενός εβραϊκού κράτους στην περιοχή. Η δεκαετία των 30 χαρακτηρίστηκε από περαιτέρω επέκταση της Χάγκανα με τη δημιουργία της Ιργκούν και τρομοκρατικές επιθέσεις σε χωριά και αστικά κέντρα Παλαιστινίων. Πρακτικά αυτό έπαιρνε μορφή στον πυροβολισμό αμάχων σε περίπτωση που έβγαιναν από τα σπίτια τους τη νύχτα και γρήγορη έξοδο ύστερα από την περιοχή. Σε μία από αυτές τις επιθέσεις, που έγινε σε ένα χωριό κοντά στο Λίβανο, βοήθησε και ο Βρετανικός στρατός. Το 1936 οι Παλαιστίνοι προσπάθησαν με μία εξέγερση να αντισταθούν, αλλά γρήγορα αυτή καταπιέστηκε από τη Βρετανική δύναμη στην περιοχή, που στη συνέχεια ενισχύθηκε με περισσότερους στρατιώτες. Οι Παλαιστίνοι, μην έχοντας κάποιο οργανωμένο στρατό και με την διάλυση των πολιτικών τους κομμάτων από τη Βρετανική πλευρά το 1937, τους ήταν εξαιρετικά δύσκολο να δημιουργήσουν οποιαδήποτε άμυνα σε αυτές τις επιθέσεις. Στο μήνυμα του Μπεν Γκουριόν στο γιο του την ίδια χρονιά, βλέπουμε την πραγματικότητα. Οι Άραβες θα πρέπει να φύγουν, αλλά χρειάζεται μια κατάλληλη στιγμή για να συμβεί αυτό, όπως ένας πόλεμος. Η ιδεολογία του σιωνισμού έχει πια, πέρα από κάθε αμφιβολία, αρχίσει να δείχνει το πραγματικό τους πρόσωπο. Η κατάσταση αυτή συνεχίστηκε εν μέρη κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου, αν και υπήρχαν κάποιες νομοθεσίες προστασίας για την Παλαιστινιακή πλευρά. Με το τέλος του όμως, αρχίζει και η πραγματική τραγωδία για τους Παλαιστίνιους. Με το τέλος του πολέμου υπήρχαν ορισμένες αξιοσημείωτες εξελίξεις. Συγκεκριμένα η Χάγκανα, με συμμετοχή εθελοντών στο Δεύτερο Παγκόσμιο, αλλά και με εκπαίδευση από Βρετανούς αξιωματούχους, είχε μεταμορφωθεί σε μια σημαντικά πιο οργανωμένη και εξοπλισμένη μονάδα. Το πιο εμφανές κομμάτι αυτής της μεταμόρφωσης ήταν η Παλμάχ, μια ομάδα από κομάντο αρχικά προπονημένη για το Δεύτερο Παγκόσμιο, αλλά που ύστερα αφομοιώθηκαν στον Ισραηλινό στρατό. Αντίθετα, οι Παλαιστίνοι, με την τοπική τους διοίκηση κατεστραμμένη και ακόμα χωρίς κάποιο στρατό, βρίσκονταν σε μια εξαιρετικά μειονεκτική θέση. Σε αυτή την περίοδο έγινε κατανοητό στη σιωνιστική ηγεσία ότι η βρετανική παρουσία θα ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα μεταξύ αυτών και ενός Ισραήλ.
Από τη δεκαετία του 30, η Χάγκανα και η Ιργκούν είχαν εκτελέσει επιθέσεις σε βρετανικές υποδομές και στρατιωτικές βάσεις, με την αντίδραση όμως να είναι χλιαρή, και τις επιθέσεις να σταματάνε όταν η αποτυχία τους στο να διώξουν τους Βρετανούς ήταν πια ξεκάθαρη. Η δραματική αλλαγή όμως της κατάστασης έγινε τον Φλεβάρι του 1947, με την ανακοίνωση των Βρετανών να αποχωρήσουν από την Παλαιστίνη, ακολουθώντας την πολιτική τους σε άλλες αποικίες και αφήνοντας τη διαχείριση του Παλαιστινιακού ζητήματος στα χέρια των Ηνωμένων Εθνών. Η Αγγλία, το τελευταίο εμπόδιο για την εθνοκάθαρση των Παλαιστινίων, φεύγει τον Μάιο του 1948. Τα Ηνωμένα Έθνη προτείνουν μέσω ειδικής επιτροπής διαμοιρασμό της περιοχής σε δύο κράτη τον Νοέμβριο του 1947, που οι Παλαιστίνοι απορρίπτουν με μποϊκοτάζ στα Ηνωμένα Έθνη, μην αναγνωρίζοντας το απικιακό κράτος. Άλλοι δύο λόγοι ήταν το γεγονός ότι η περιοχή χωρίστηκε σε δύο ίσα κομμάτια, παρά το γεγονός ότι ο εβραϊκός πληθυσμός ήταν μόλις το 25%. Το δεύτερο ζήτημα προέκυψε από το γεγονός ότι τα πιο γόνιμα εδάφη δόθηκαν στο νέο Ισραηλινό κράτος. Παρότι ο Μπεν Γκουριόν και η Ισραηλινή ηγεσία δέχτηκε τη συμφωνία, δεν σκόπευαν ποτέ να την τηρήσουν. Το σημαντικό για αυτούς ήταν η αναγνώριση του Ισραήλ ως νόμιμο κράτος, πράγμα που κατάφεραν. Το Ισραήλ έδειξε την πρόθεσή του να μην τηρήσει τα σύνορα που προτάθηκαν όταν το Δεκέμβριο του ίδιου χρόνου απέλασε 75.000 Παλαιστινίους από τα χωριά τους, μετά από μια σειρά επιθέσεων. Η κατάσταση κάθε μήνα γινόταν όλο και χειρότερη, και παρά την προσπάθεια Αράβων εθελοντών, ο οργανωμένος και καλύτερα εξοπλισμένος Ισραηλινός στρατός συνέχισε ουσιαστικά ανενόχλητος στην εθνοκάθαρση. Και έτσι οι διεθνείς οργανισμοί αντιλήφθηκαν ότι δεν θα βρεθεί λύση με αυτόν τον τρόπο. Τον ίδιο μήνα προτάθηκε μια τρίμηνη εκεχηρία και στη συνέχεια μια πενταετής περίοδος για να παραχθεί μια μόνιμη λύση. Το Ισραήλ άμεσα αρνήθηκε τις προτάσεις αυτές και στις 10 Μαρτίου εφάρμοσε το πλάνο Δέλτα, ή αλλιώς γνωστό ως Νταλέτ. Εντός αυτού αναγράφεται η στρατηγική που ακολουθήθηκε από το Ισραήλ το 1948 και η γλώσσα του αποκαλύπτει ότι ποτέ δεν θα ήταν ένας κανονικός πόλεμος. Αυτές οι επιχειρήσεις μπορούν να πραγματοποιηθούν με τον εξής τρόπο: είτε με την καταστροφή χωριό, με το να τα καίνε, να τα ανατινάζουν και να τοποθετούν νάρκες στα ερείπια τους, ιδιαίτερα σε εκείνα τα πληθυσμιακά κέντρα που είναι δύσκολο να ελέγχονται συνεχώς, είτε με την εκτέλεση επιχειρήσεων χτενίσματος και ελέγχου σύμφωνα με τις εξής κατευθυντήριες γραμμές, περικύκλωση των χωριών και διεξαγωγή ερευνών μέσα σε αυτά. Σε περίπτωση αντίστασης, οι ένοπλες δυνάμεις πρέπει να εξεντωθούν και ο πληθυσμός να εκδιωχθεί έξω από τα σύνορα του κράτους. Πλάνο Νταλέτ, 10 Μαρτίου 1948. Στις 15 Μαΐου, οι Άγγλοι έφυγαν από την Παλαιστίνη και η αναγνώριση του Ισραήλ ήταν πια πολιτική επιλογή και της Αμερικής και της Σοβιετικής Ένωσης. Παράλληλα, αυτή η μέρα σηματοδοτεί και την επίσημη μέρα που άρχισε ο πόλεμος μεταξύ του Ισραήλ και των Αραβικών Εθνών. Προτού προχωρήσουμε, είναι ξεκάθαρο από τα παραπάνω ότι ο πόλεμος ήταν αποτέλεσμα καθαρά Ισραηλινών επιλογών και πράξεων. Από την αρχή του σχεδίου Νταλέτ το Μάρτιο μέχρι τις 15 Μαΐου που άρχισε ο πόλεμος, ήρθαν υποκατοχή 200 Παλαιστινιακά χωριά, των οποίων ο πληθυσμός εκδιώχθηκε και τα σπίτια τους καταστράφηκαν. Το γεγονός ότι το Ισραήλ δεν ανακοίνωσε επίσημα ότι κήρυξε πόλεμο έχει μηδενική σημασία. Δυστυχώς όμως, κυκλοφορεί ένας ακόμα μύθος για αυτόν τον πόλεμο. Το Ισραήλ κατάφερε με μαγικό τρόπο να πολεμήσει ταυτόχρονα την Αίγυπτο, την Παλαιστίνη, την Ιορδανία, τη Συρία, το Ιράκ και το Λίβανο και να βγει νικητής παρά τις ελάχιστες πιθανότητες. Ποια είναι όμως η πραγματικότητα? Αρχικά, όπως είδαμε ήδη, ο πόλεμος άρχισε το Δεκέμβριο του 1947, ακόμα και αν δεν είχε ανακοινώσει επισήμως τις επιθέσεις του το Ισραήλ. Ο Αραβικός Απελευθερωτικός Στρατός, που στάλθηκε από τις γειτονικές χώρες, δεν μπορεί να συγκριθεί με τις δυνάμεις που είχε το Ισραήλ. Συγκεκριμένα, η Αίγυπτος παρήχε συνολικά 10.000 άτομα, εκ των οποίων οι μισοί ήταν εθελοντές της μουσουλμανικής αδερφότητας, που λόγω πρώην φυλάκισης είχαν μηδενική εμπειρία. Οι Συριακές δυνάμεις ήταν σε ακόμα χειρότερη κατάσταση, με την Ισραηλινή πλευρά να σκέφτεται επέκταση σε συριακά εδάφη κατά τη διάρκεια του πολέμου. Οι δυνάμεις του Λίβανου ήταν εξαιρετικά περιορισμένες και αμήνθηκαν σχεδόν αποκλειστικά σε παλαιστινιακά χωριά δίπλα στα σύνορά τους. Τα Ιρακινά στρατεύματα έφεραν αντίσταση σε κάποια σημεία, αλλά ένα μεγάλο ποσοστό δυνάμεών τους ήταν σύμφωνο με τις Ιορδανικές διαταγές. Και εδώ είναι και το πιο σημαντικό κράτος σε αυτόν τον πόλεμο. Η Ιορδανία είχε τον πιο εκμοντερνισμένο στρατό από όλα τα αραβικά κράτη και το μόνο που θα μπορούσε να προκαλέσει σοβαρή ζημιά στα σχέδια του Ισραήλ. Παρ' όλα αυτά, ο βασιλιάς Αμπτουλά της Ιορδανίας είχε συμφωνήσει με την Ισραηλινή ηγεσία να πάρει την δυτική ακτή και την ανατολική Ιερουσαλήμ για να μην επιτεθεί στο Ισραήλ.
Ο Ιορδανικός στρατός και συνεπώς το μεγαλύτερο κομμάτι του Αραβικού Απελευθερωτικού Στρατού αξιοποιήθηκε αποκλειστικά για άμυνα των περιοχών αυτών. Ήταν λόγω αυτής της πραγματικότητας όπου ακόμα και στις 11 Μαΐου η Ισραηλινή ηγεσία συζητούσε το ενδεχόμενο του πολέμου με τον Μπεν Γκουριόν να δηλώνει: «Η εκκαθάριση της Παλαιστίνης παρέμεινε ο κύριος στόχος του σχεδίου Ντάλετ». Το συναίσθημα αυτό ήταν κοινό, με το Βρετανό διοικητή του Ιορδανικού στρατού Γκλαμπ Πασά να χαρακτηρίζει τον πόλεμο ως ψευτοπόλεμο. Επομένως, βλέπουμε ότι ο πραγματικός στόχος του πολέμου, που ήταν η εθνοκάθαρση των αμάχων Παλαιστινίων και ο πόλεμος του 1948, αποτελούν δύο ξεχωριστές πραγματικότητες. Η Ισραηλινή ηγεσία δεν είχε ποτέ κανένα άγχος για το εάν θα βγει κερδισμένη και σε διάφορες φάσεις σκέφτηκε να επεκταθεί ακόμα περισσότερο μέχρι και σε σημείο που επιτέθηκε και στην Ανατολική Ιερουσαλήμ που είχε υποσχεθεί στην Ιορδανική πλευρά, ακόμα και αν δεν κατάφερε να την πάρει. Το Ιούνιο του 1948, με νέα μοντέρνα αεροπλάνα που έλαβε το Ισραήλ, επί της ουσίας οι δυνάμεις τους ήταν ανώτερες σε ποιότητα και αριθμό στο έδαφος και στον αέρα. Τα λόγια των αραβικών κρατών για τη θερμή υποστήριξη του Παλαιστινιακού λαού υποστηρίχθηκαν από τους εθελοντές στο έδαφος, που πολλές φορές δεν είχαν καν όπλα, αλλά όχι από τις κυβερνήσεις τους. Προτού προχωρήσουμε, είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι το Ισραήλ σχεδίαζε αυτή την εθνοκάθαρση χρόνια πριν από τον πόλεμο. Προφανώς, τα παραπάνω είναι ενδεικτικά, αλλά αυτό που δεν αναφέρεται συχνά είναι η πλήρη επίγνωση που είχε το Ισραήλ για τα άτομα που σκότωνε και έδειχνε από την περιοχή. Ένα από τα σημαντικά πρόσωπα του JNF που αναφέραμε πριν ήταν ο Γιώσεφ Βάιτς. Κάτω από την ηγεσία του, πληροφοριοδότες πήγαιναν σε αραβικά χωριά και λαμβάνανε πληροφορίες για τους κατοίκους, τη γεωγραφία του χωριού, τον υλικό πλούτο που βρίσκονταν εκεί και γενικά οτιδήποτε άλλο θα βοηθούσε τον εκδιωγμό αυτών των κατοίκων. Στην έξοδό τους από την περιοχή, οι Βρετανοί παρήχαν επιπλέον πληροφορίες στον Βάιτς σχετικά με το ποιοι είχαν συμμετάσχει στην αραβική εξέγερση το 1936. Ο αριθμός τέτοιων ατόμων σε ένα χωριό έπαιζε σημαντικό ρόλο στο πόσο βίαιη θα ήταν η μοίρα που το περίμενε. Τέλος, κατά τη διάρκεια αυτής της εθνοκάθαρσης, φάνηκε έντονα ο αντισημιτικός χαρακτήρας του σιωνισμού, με τον Μπεν Γκουριόν να αναφέρει τον πόλεμο ως δεύτερο ολοκαύτωμα και με τους Άραβες να αποσκοπούν τον αφανισμό των Εβραίων. Ακόμα, Άραβες Εβραίοι εντός του Ισραηλινού στρατού αντιμετώπιζαν προκαταλήψεις από τους επίκους, οι οποίοι τους χαρακτήριζαν ως στρατιώτες χαμηλότερης ποιότητας και μη ικανούς ηγετικής θέσης. Στα τέλη του 1948, το σχέδιο Ντάλετ είχε επί της ουσίας ολοκληρωθεί. Ένα δεύτερο κύμα από Ισραηλινές δημιουργίες έκαψε όσα χωριά είχαν καταφέρει να αντισταθούν κατά τη διάρκεια του πολέμου και εκδίωξε παραπάνω Παλαιστινίους. Σε αυτή τη φάση, ο όγκος της δουλειάς μετατοπίστηκε στο JNF, που έπρεπε να χτίσει νέα χωριά πάνω στα ερείπια ή να φυτέψει δάση πάνω σε αυτά για να διαγραφεί πλήρως η ιστορία τους. Σε διάφορες φάσεις έγιναν προσπάθειες για την επιστροφή των Παλαιστινίων στα εδάφη τους. Πρώτα από τον Γκόμι Φόλκε Μπερναντότ τον Μάιο του 1948, μέχρι και το Σεπτέμβριο, όπου σκοτώθηκε από Ισραηλινούς τρομοκράτες στα Ιεροσόλυμα, και στη συνέχεια από την Επιτροπή Συνδιαλλαγής Παλαιστίνης των Ηνωμένων Εθνών. Παρότι θέσεις αυτές υιοθετήθηκαν από πολλά κράτη, η πραγματικότητα στο έδαφος παρέμεινε ίδια. Οι απεσταλμένοι των Ηνωμένων Εθνών αγνόησαν τη Χάγκανα και τους Ισραηλινούς απίκους, που συνέχιζαν το έργο του τελευταίου χρόνου. Με εξαίρεση μία αναφορά τον Οκτώβριο του 1948 που δεν εκδόθηκε δημοσίως, το Συμβούλιο Ασφάλειας και τα Ηνωμένα Έθνη τάχθηκαν στην πλευρά του Ισραήλ, πράγμα που με εξαίρεση κάποιες εξελίξεις των τελευταίων 2 χρόνων είναι ακόμα πραγματικότητα. Ο αριθμός παραβιάσεων ανθρώπινων δικαιωμάτων και διεθνών νόμων είναι τόσο μεγάλος που κάνει την αναφορά κάθε περίπτωσης συγκεκριμένα σχεδόν αδύνατη. Αναγκαστικά θα πρέπει να προχωρήσουμε στο επόμενο μεγάλο γεγονός, με άλλα λόγια, τον πόλεμο του 1967. Ο πόλεμος του 1967, ή αλλιώς γνωστός ως πόλεμος των 6 ημέρων, έχει παρουσιαστεί ως μια αναγκαία αντίδραση του Ισραήλ για την εξασφάλιση της ασφάλειάς του, εναντίον όλο και πιο προκλητικών κινήσεων της συμμαχίας μεταξύ Αιγύπτου και Συρίας. Το αν είχε όντως λόγο το Ισραήλ να φοβάται μια τέτοια επίθεση είναι μικρής σημασίας, καθώς θα δούμε το πώς και αυτή η επίθεση ήταν σχεδιασμένη χρόνια πριν. Για να το καταλάβουμε αυτό, θα πρέπει να κάνουμε μια σύντομη αναφορά στον πόλεμο του 1948. Με τη δυτική ακτή σε ιορδανικά χέρια και τη λωρίδα της Γάζας ανεξάρτητη, ακόμα δεν έχει εκπληρωθεί η πλήρη επανάκτηση της πατρίδας. Μέχρι και ο Μπεν Γκουριόν χαρακτήρισε τους δισταγμούς του ως ένα μοιραίο λάθος που θα μετανιώσουν οι επόμενες γενιές. Παρότι στη διάρκεια της προεδρίας του προσπάθησε και άλλες φορές να κατακτήσει αυτά τα εδάφη, όπως το 1958 και το 1960, ποτέ δεν εκτέλεσε τα σχέδια αυτά, είτε λόγω φόβου για την αντίδραση της διεθνής κοινότητας, είτε επειδή η είσοδος ενός τόσο μεγάλου παλαιστινιακού πληθυσμού, που πια δεν ήταν τόσο εύκολο να διωχθεί σε άλλες χώρες, θα έφερνε προβλήματα στη δημογραφική αγνότητα ενός καθαρά εβραϊκού κράτους.
Ο λόγος που οι ευκαιρίες παρουσιάστηκαν το 58 και το 60 ήταν λόγω του Αιγύπτιου Προέδρου Νάσερ, ο οποίος προσπάθησε με την ύπαρξη στρατιωτών στα σύνορά του να αλλάξει το status quo της περιοχής και να προστατεύσει την προεδρία του. Οι ανησυχίες του αυτές δεν ήταν αβάσιμες, καθώς το 58 ο Γκουριόν είχε συναντηθεί με γαλλικές και αγγλικές δυνάμεις για να επιτεθεί στην Αίγυπτο, κάτω από τη δικαιολογία της ανόδου του ριζοσπαστισμού εντός του Αφρικανικού κράτους. Με την απόσυρση όμως του Γκουριόν από την πολιτική το 1963, το Ισραηλινό λόμπι που του είχε συστήνει τις επεμβάσεις του 58 και το 60, με μέλη ήρωες του πολέμου του 48, όπως ο Μοσέ Νταγιάν και Γιγκάλ Αλόν, το Ισραήλ ήταν έτοιμο να διορθώσει το μοιραίο λάθος του Γκουριόν. Αυτή ήταν και η σημαντική διαφορά μεταξύ του 60 και του 67. Παρ' όλα αυτά, είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι οι τεχνικές του Νάσερ και η γενική στάση της Αιγύπτου και της Συρίας δεν ήταν τυχαία. Ακόμα και αν αγνοήσουμε τα γεγονότα του 48, από το 1953 το Ισραήλ είχε αρχίσει πάλι τις επιθετικές του ενέργειες. Συγκεκριμένα, άρχισε την κλοπή πηγών νερού σε περιοχές κοντά στον ποταμό Ιορδάνη, στερώντας νερό από τη Συρία και τον Λίβανο. Ύστερα, όπως αναφέραμε, το Ισραήλ σχεδίαζε γενικότερα μία επέμβαση στην Αίγυπτο. Αλλά όπως κατάλαβαν και οι Σύριοι, μία τέτοια επίθεση θα συνδυαζόταν με την κατάκτηση των υψών του Γκολάν από τη Συρία για την προστασία των συνόρων του. Ακόμα, η πλήρη διεθνής αδιαφορία για το Παλαιστινιακό ζήτημα οδήγησε τον Αιγύπτιο πρόεδρο σε πιο έντονες μορφές συνθηκολόγησης, ιδιαίτερα μετά το 1956 με την επιστροφή του Γκουριόν στην Προεδρία. Η αδιαφορία αυτή ήταν ιδιαίτερα προβληματική, εάν λάβουμε υπόψη το γεγονός ότι οι Παλαιστίνοι εντός των συνόρων του Ισραήλ ήταν κάτω από στρατιωτικό νόμο εκείνη την περίοδο. Τέλος, οι εντάσεις κορυφώθηκαν το 1966 με την αλλαγή της Συριακής κυβέρνησης στο κόμμα Μπαθ, που ήταν αποφασισμένο να πάρει μια πιο αποφασιστική στάση ενάντια στο Ισραήλ. Αυτό πήρε αρχικά τη μορφή ενός έργου ίδρευσης που θα εξασφάλιζε πίσω τις πηγές νερού που είχε κλέψει πριν 13 χρόνια το Ισραήλ. Η απάντηση ήταν ο άμεσος βομβαρδισμός του έργου από την Ισραηλινή αεροπορία, κάνοντας αδύνατες τις συζητήσεις για συνθηκολόγηση. Αυτή η νέα πραγματικότητα και η έλλειψη των ανησυχιών του Γκουριόν για το δημογραφικό πρόβλημα έκαναν διαφορετικό το 1967 από το 60. Αλλά ακόμα υπήρχε ελπίδα. Συγκεκριμένα, η Αμερική και τα Ηνωμένα Έθνη κοιτούσαν για τη διαμόρφωση μιας διπλωματικής λύσης, κάτι που το Ισραήλ έμεσα αρνήθηκε, κηρύσσοντας πόλεμο στις 5 Ιουνίου. Το αποτέλεσμα του πολέμου είναι γνωστό. Τα Ηνωμένα Έθνη και το Συμβούλιο Ασφάλειας πίεσε στην απόσυρση του Ισραήλ από τις κατεχόμενες περιοχές, πράγμα που ακολουθήθηκε μόνο για τη Χερσόνησο του Σινά, και αυτό το 1979, μετά τον πόλεμο της Τριβής το 70 και τον πόλεμο του Γιόμ Κιπούρ το 73. Όσον αφορά τη Γάζα και τη Δυτική Ακτή, η μία περιοχή αποτελούσε και αποτελεί ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης, ενώ η άλλη περιέχει διαχωρισμένα παλαιστινιακά χωριά που ζουν με συνεχή φόβο από τους απικιστές τους, πράγμα που από μόνο του θεωρείται γενοκτονική πρακτική. Εν συντομίας, βλέπουμε ότι ο μύθος του καλού Ισραήλ, που παρότι κέρδισε με ευκολία τους αντιπάλους του, ήταν αρκετά ευγενικό για να επιστρέψει τα εδάφη τους, απλούστατα δεν ισχύει. Είναι αδύνατο να καλυφθούν σε ένα YouTube βίντεο όλα τα κομμάτια του Παλαιστινιακού ζητήματος αναλυτικά. Δυστυχώς, δεν μπορώ να πάω και να κάνω ανάλυση κάθε γεγονότος όπως ο πόλεμος του Γιόμ Κιπούρ. Ούτως ή άλλως, ό,τι και να υποθεί, πολύ φοβάμαι ότι η μόνη απάντηση που θα λάβω είναι ότι ο πόλεμος δεν είναι ποτέ η λύση και ότι η διπλωματία είναι ο μόνος δρόμος μπροστά. Επομένως, ας αγγίξουμε τις πιο γνωστές προσπάθειες διπλωματίας που έχουν γίνει και ας δούμε την επιτυχία, αλλά και πολύ σημαντικότερα την ειλικρίνειά τους στο να βρουν μια πραγματική λύση στο ζήτημα. Οι περιπτώσεις που θα εξεταστούν θα είναι η Συμφωνία του Όσλο το 1993, καθώς και η συνάντηση στο Camp David το 2000. Τα δύο αυτά γεγονότα έχουν αναδειχθεί ως πραγματικές προσπάθειες ειρήνης από το Ισραήλ, αλλά που δυστυχώς δεν καρποφόρησαν είτε λόγω ενός επιθετικού Αραφάτ, ο οποίος ήθελε υπερβολικές υποχωρήσεις από την Ισραηλινή ηγεσία, είτε λόγω ενός φανατισμού από την πλευρά δεξιών πολιτικών όπως ο Μπέντζαμιν Νετανιάχου, που δεν αντικατοπτρίζουν ορθά την άποψη του μέσου Ισραηλινού πολίτη. Ας αρχίσουμε με τις συμφωνίες του Όσλο. Παρότι η εντύπωση πολλών είναι ότι προτάθηκε μια συμφωνία για δύο κράτη, παρόμοια με τα σύνορα του 1967, η πραγματικότητα ήταν τελείως διαφορετική. Η απέτηση του Γιτσάκ Ραμπίν, προέδρου του Ισραήλ εκείνη την περίοδο, ήταν η μείωση της Παλαιστινιακής ηγεσίας σε μια τοπική αστυνομία, κάτω από την Ισραηλινή κυβέρνηση, που θα εξασφάλιζε την ασφάλεια της Δυτικής Ακτής και θα μείωνε τον κίνδυνο της Παλαιστινιακής τρομοκρατίας. Παράλληλα, η επιστροφή μεταναστών στην Παλαιστίνη δεν ήταν καν θέμα συζήτησης για το Ισραήλ και αντιθέτως αρνήθηκε ευθέως το δικαίωμα των Παλαιστινίων για επιστροφή. Αλλά εδώ προκύπτει η ερώτηση. Τι πρόσφεραν ακριβώς οι Ισραηλινοί?
Η απάντηση ήταν ο διαχωρισμός της δυτικής ακτής σε 3 ζώνες, Α, Β και Γ, εκ των οποίων η Γ θα ήταν κάτω από τον απόλυτο έλεγχο του Ισραήλ και θα έκοβε τις Παλαιστινιακές ζώνες σε εκατοντάδες αποκλεισμένα χωριά, περικυκλωμένα από σειρματόπλεγμα. Με άλλα λόγια, η συζήτηση δεν γινόταν γύρω από το ζήτημα της Παλαιστίνης, αλλά για το πόσο από το 20% που τους απέμενε θα κρατούσαν. Το ότι ο Αραφάτ δέχθηκε μια τέτοια συμφωνία δεν ήταν μια λαμπρή μέρα για την διπλωματία, που ηρωνικά βραβεύτηκε με Νόμπελ Ειρήνης, αλλά επί της ουσίας μια τελευταία ελπίδα επιβίωσης για έναν καταπιεσμένο λαό. Το Camp David το 2000 ήταν αποτέλεσμα του Όσλο, καθώς η νέα πραγματικότητα στο έδαφος της Παλαιστίνης είχε οδηγήσει σε χειρότερη ποιότητα ζωής για τους ανθρώπους της Δυτικής Ακτής και της Γάζας, που και αυτή θα κατατεμνόταν σε 2 κομμάτια. Η πρόταση του Αραφάτ στη συνάντηση ήταν η επέκταση του χρόνου συνθηκολόγησης σε ένα μεγαλύτερο χρονικό πλαίσιο από τις 2 εβδομάδες που είχε αποφασίσει αυθαίρετα ο Αμερικάνος πρόεδρος Bill Clinton, έτσι ώστε να είναι εφικτή η έβρεση μιας πραγματικής λύσης. Συνοπτικά, οι απαιτήσεις ήταν περισσότερο μια επιστροφή στο προηγούμενο στάδιο με σκοπό την έβρεση μιας μόνιμης λύσης. Δυστυχώς, ο Ισραηλινός πρόεδρος Εχούντ Μπάρακ ήταν αποφασισμένος να διατηρήσει την πραγματικότητα στο έδαφος. Η πρότασή του ήταν η εξής. Πάντα, μιλώντας για το 20% της γης ή λιγότερο, το Παλαιστινιακό κράτος θα πρέπει να αποστρατιωτικοποιηθεί πλήρως. Δεύτερον, το κράτος αυτό δεν θα έχει δικιά του οικονομική εξωτερική πολιτική και θα αναλάμβανε αποκλειστικά εσωτερικούς τομείς όπως η εκπαίδευση. Τρίτον, δεν θα γίνει συζήτηση για τις Ισραηλινές αποικίες, ακόμα και εντός αυτών των ελάχιστων εδαφών που απέμεναν στους Παλαιστινίους. Προφανώς, αυτή η πρόταση αποτελεί λιγότερο πρόταση και παραπάνω προσβολή, και με εξαίρεση κάποιες ανεπίσημες, αυτή ήταν η τελευταία υποτιθέμενη προσπάθεια έβρεσης ειρήνης από την Ισραηλινή πλευρά. Αυτή η έλλειψη οποιασδήποτε ελπίδας ήταν και αυτή που γέννησε τη δεύτερη Ιντιφάντα, δηλαδή την εξέγερση των Παλαιστινίων κατοίκων. Ένας από τους λόγους που τέτοιες αδικίες είναι εφικτό να παραμένουν απαρατήρητες είναι μύθοι όπως το ότι δεν υπάρχει κάποιος από την Παλαιστινιακή πλευρά και ότι οργανώσεις όπως η Χαμάς αποτελούν εμπόδιο στην ύπαρξη οποιασδήποτε μορφής ειρήνης. Ιστορικά, το Παλαιστινιακό ζήτημα έχει διαμορφωθεί σημαντικά από τη συζήτηση γύρω από τη Γάζα και συγκεκριμένα των οργανώσεων που δρούν εντός της και πιο συγκεκριμένα της Χαμάς. Σύμφωνα με το Ισραήλ αλλά και με τα περισσότερα δίκτυα ενημέρωσης, η Χαμάς δεν αποτελεί τίποτα παραπάνω από μία ακόμα προσθήκη στη μακρά λίστα Ισλαμιστικών τρομοκρατικών οργανώσεων και ένα ακόμα εμπόδιο από την επίτευξη μιας πραγματικής ειρήνης στον τόπο. Το να κοιτάμε όμως τη Χαμάς με σημείο αρχή στην επίθεση στις 7 Οκτωβρίου ποτέ δεν θα οδηγήσει σε μια ειλικρινή απεικόνισή της. Το 1979, ο Σέιχης Αχμέντ Γιασίν ίδρυσε τη φιλανθρωπική οργάνωση Η Ισλαμική Κοινότητα, που δούλευε για την ανοικοδόμηση κτηρίων και γενική βοήθεια στην περιοχή της Γάζας. Η οργάνωση αυτή χρηματοδοτήθηκε στα αρχικά της στάδια από το Ισραήλ. Ο λόγος ήταν ότι με την ενδυνάμωσή της θα μπορούσε να παίξει έναν ανταγωνιστικό ρόλο στη Φατά που ήταν κάτω από την Παλαιστινιακή Αρχή. Η μεταμόρφωση της Χαμάς σε μια πολιτική οργάνωση που κοιτάει για την απελευθέρωση των Παλαιστινίων μέσω ένοπλης αντίστασης έλαβε μέρος το 1988, ακολουθώντας την πρώτη Ιντιφάντα. Εκείνη τη χρονιά είναι που έκδοσε και τον πρώτο χάρτη των στόχων της, όπου αναφέρουν την καταστροφή του Ισραήλ. Από αυτόν τον στόχο, γρήγορα αντλείται και το συμπέρασμα ότι όντως η Χαμάς είναι μια γενοκτονική τρομοκρατική οργάνωση και ότι εφόσον δεν κάνουν καμία παραδοχή όσον αφορά την ύπαρξη του Ισραήλ, αντιστοίχως το Ισραήλ δεν μπορεί να έχει προοπτικές ειρήνης, εάν δεν έχει κάποια συζητήσιμη φωνή από την άλλη πλευρά. Όπως μπορεί όμως κάποιος ήδη να καταλάβει, αυτό δεν αποτελεί κάτι παραπάνω από έναν ακόμα μύθο. Για να λειτουργήσει η παραπάνω υπόθεση, θα πρέπει να κοιτάξουμε το Παλαιστινιακό ζήτημα ως κάποιο είδους θρησκευτική διαμάχη. Όπως είδαμε όμως, το να αγνοηθεί ο απικιοκρατικός χαρακτήρας της διαμάχης με αυτόν τον τρόπο αποτελεί αδικία στην αντικειμενική παρουσίαση των γεγονότων. Η Χαμάς πολεμάει μία απικία. Οι απικίες επίκων όπως το Ισραήλ λειτουργούν είτε με την εξόντωση των προηγούμενων πληθυσμών στα εδάφη που κατακτά, όπως για παράδειγμα η ΗΠΑ με τους Ιθαγενείς, είτε με την δημιουργία 2 διαφορετικών κοινωνικών στρωμάτων όπου ο έπικος έχει απόλυτη κυριαρχία, όπως στη Νότια Αφρική. Το Ισραήλ αξιοποιεί και τις 2 στρατηγικές. Συνοπτικά, η ύπαρξη του Ισραήλ ως κράτος βασίζεται στην καταπίεση του Παλαιστινιακού λαού. Επομένως, ότι αυτή η απέτηση αποτελεί κάποιο είδους γενοκτονικό κάλεσμα αντί για μια λογική απέτηση ενός αντιαπικιακού αγώνα είναι παράλογο. Συνεχίζοντας, ας δούμε το πώς η Χαμάς κατέληξε να είναι η μεγαλύτερη δύναμη εντός της Γάζας. Η γενική αποτυχία στην παροχή χειροπιαστών αποτελεσμάτων από οργανισμούς που δεν είχαν θρησκευτικό χαρακτήρα ήταν κάτι που οδήγησε στη στροφή στο Ισλάμ.
Και αυτό το κύμα κορυφώθηκε το 1993 με τη Συμφωνία του Όσλο. Η Χαμάς ήταν πάντα αρνητική σε αυτή τη συμφωνία, πράγμα που συμβάδισε με τη λιγότερο διπλωματική της προσέγγιση και το γεγονός ότι το Ισραήλ δεν διεκπεραίωσε τις ελάχιστες παραχωρήσεις που υποσχέθηκε έδωσαν ακόμα περισσότερη βάση στα λόγια της Χαμάς. Με την αποτυχία του Camp David και τη δεύτερη Ιντιφάντα το 2000, η μάχη της Χαμάς ενάντια στις Ισραηλινές δυνάμεις στη Γάζα έδωσε έναν ακόμα λόγο στον Παλαιστινιακό λαό για να τους στηρίξει. Αυτά τα συναισθήματα έγιναν πιο έντονα το 2004 με τον θάνατο του Γιασέρ Αραφάτ, με την Παλαιστινιακή Αρχή να χάνει το κύρος του ιστορικού της ηγέτη, με ένα κενό να δημιουργείται στο ποιος είναι εκπρόσωπος των Παλαιστινίων. Η στροφή των Παλαιστινίων στη Χαμάς δεν ήταν κάποιο είδους φανατισμός. Η Παλαιστινιακή Αρχή είχε αποδυναμωθεί σημαντικά και ιδιαίτερα μετά τον θάνατο του Αραφάτ σχεδόν συνεργαζόταν με Ισραηλινά και Αμερικανικά συμφέροντα. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι οι δυνάμεις της Φατάχ είχαν λάβει στρατιωτική εκπαίδευση από αμερικανικές δυνάμεις, καθώς και το γεγονός ότι σε αντίθεση με τη Χαμάς δεν είχαν ξεκάθαρες θέσεις σχετικά με το δικαίωμα των Παλαιστινίων για την επιστροφή στη χώρα τους. Ο Ισλαμικός χαρακτήρας της Χαμάς την έκανε τον τέλειο στόχο για δαιμονοποίηση, αξιοποιώντας αυτό το χαρακτηριστικό για την εξίσωσή της με οργανώσεις όπως η ISIS. Αλλά πριν είναι ακόμα εφικτή η πλήρη χρήση βίας εναντίον τους, έπρεπε να λυθεί ένα ακόμα ζήτημα. Παρότι είχαν γίνει ανοιχτές επιθέσεις εντός της λωρίδας της Γάζας, πάντα ήταν προβληματικές λόγω της ύπαρξης Εβραίων απίκων εντός της περιοχής. Ο τότε πρόεδρος του Ισραήλ, Αριέλ Σαρών, έκφρασε την ανάγκη για την αφαίρεση αυτών των απίκων από την περιοχή, ως σημάδι καλής θέλησης και ειλικρινούς βήματος προς την επίτευξη μιας ειρήνης. Αν και αυτό ήταν πιστευτό μόνο σε δυτικό ακροατήριο, καθώς η επιχείρηση αμυντική ασπίδα της ίδιας χρονιάς, που καλούσε για την εκτέλεση αρχηγών της Χαμάς, έδειχνε προς το αντίθετο. Το 2006 η Χαμάς κέρδισε τις εκλογές στη λωρίδα της Γάζας και από τότε κατέχει τον έλεγχο της περιοχής με εξαίρεση τις αρχικές διαμάχες που είχε με τη Φατά εκείνη την περίοδο. Από τότε, το Ισραήλ, πια χωρίς το εμπόδιο των απίκων του εντός της λωρίδας, άρχισε μία σειρά από επιθέσεις και βομβαρδισμούς. Συγκεκριμένα, τις αποστολές πρώτη βροχή, καλοκαιρινές βροχές, φθινοπορεινά σύννεφα, ζεστός χειμώνας, χυτός μόλιβδος, επιστρεφόμενη ηχός, πυλώνας άμυνας και προστατευτική αρχή. Αυτές οι επιθέσεις συνέβησαν ανεξαρτήτως της ύπαρξης ή του μεγέθους αντίστασης από την πλευρά της Χαμάς ή των κατοίκων της Γάζας και θα αποτελούσε το προήμιο για τις επιθέσεις που βλέπουμε σήμερα. Αυτές οι πράξεις έχουν συνοδευτεί με το γενικό αποκλεισμό απαραίτητων αγαθών εντός της λωρίδας, ακόμα και σε περιόδους συμφωνημένης εκεχηρίας ή ακόμα και μετά από υπόσχεση της Ισραηλινής πλευράς για το αντίθετο. Ακόμα, η Χαμάς έχει δηλώσει αρκετές φορές ότι θα δεχόταν μια συμφωνία στα σύνορα του 1967 για ένα ειρηνικό τέλος στο ζήτημα, αλλά το Ισραήλ έχει αρνηθεί οποιαδήποτε τέτοια πρόταση. Από ό,τι φαίνεται, δεν είναι η Χαμάς η πλευρά που αρνείται οποιαδήποτε συνεννόηση, ούτε είναι αντικειμενικό ακόμα να επικαλούμαστε τον πρώτο χάρτη στόχων της ως το μοναδικό έγγραφο που έχει εκδώσει η οργάνωση. Οι προτάσεις για δύο κράτη στην περιοχή έγιναν και μετά τις 7 Οκτωβρίου από την πλευρά της Χαμάς, τον Απρίλιο του 2024, που πάλι αντιμετωπίστηκε με Ισραηλινή άρνηση. Αλλά ας δούμε αυτή την επίθεση σε βάθος. Η επίθεση χαρακτηρίστηκε για την απροκάλυπτη βαρβαρότητά της, συγκεκριμένα αναφέροντας ένα μακελιό που είχε θύματα αμάχους, ακόμα και βρέφη. Ακόμα και αν αγνοήσουμε το γεγονός ότι για την Παλαιστινιακή πλευρά αυτό αποτελεί καθημερινότητα, νομίζω είναι σημαντικό να κατανοήσουμε λίγο καλύτερα την εικόνα εκείνη της ημέρας. Πρώτον, είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι οι άμαχοι δεν ήταν κάποιο είδους μοναδικό στόχος της αποστολής. Έγινε επίθεση σε διάφορες στρατιωτικές βάσεις και με οργανωμένο τρόπο. Αλλά σκεφτούμε λίγο τι πραγματικά συνέβαινε εκείνη την ημέρα. Οι μαχητές της Χαμάς βγήκαν για πρώτη φορά στη ζωή τους από το στρατόπεδο συγκέντρωσης το οποίο βομβαρδίζονταν συνεχώς και δέχονταν επιδρομές από τον Ισραηλινό στρατό. Στην έξοδό τους από εκεί παρατήρησαν τους ανθρώπους που ζουν στα δικά τους σπίτια να χορεύουν σε μουσική, σχεδόν κοροϊδεύοντας την κατάστασή τους. Εάν έβγαιναν Εβραίοι Πολωνοί από το Auschwitz με όπλα και βλέπανε Γερμανούς να χορεύουν στα κλεμμένα τους σπίτια, θα ήταν ιδιαίτερα χαρούμενοι. Το ότι όλο αυτό παρουσιάζεται ως ένα αθώο πάρτι σε μια τυχαία πόλη του Ισραήλ είναι σχεδόν αδιανόητο εάν κριθεί με λογική. Ας δούμε όμως και τους ανθρώπους. Προφανώς, όχι τα παιδιά που χάθηκαν, να χάνονται τέτοιες ζωές είναι πάντα μια τεράστια τραγωδία ανεξαρτήτως πλευράς. Αλλά οι ενήλικες άνθρωποι που ήρθαν από άλλες άκρες του κόσμου, όπως το ζευγάρι που κρατήθηκε όμηρο, που παρότι είχε μια οργανωμένη ζωή στη Λατινική Αμερική, αποφάσισε συνειδητά να απικήσει στο Ισραήλ, ή τους κατοίκους που από κάθε άκρη του Ισραήλ αποφάσισαν να απικήσουν έξω από τη λωρίδα της Γάζας για να εκμεταλλευτούν τα άδεια παλαιστινιακά εδάφη που τους δόθηκαν σε προνομιακή τιμή. Θέλω εσείς να κρίνετε πώς διαμοιράζεται το μερίδιο ευθύνης μεταξύ των μαχητών της Χαμάς και των ιδίων για το ποιος ευθύνεται για αυτή την τραγωδία. Αυτό που πρέπει να γίνει κατανοητό είναι ότι η πράξη του απικισμού είναι έμφυτα εχθρική προς τον ηθαγενή πληθυσμό. Τέλος, θα ήταν άδικο να αφαιρεθεί και ο ενεργός ρόλος του Ισραήλ σε αυτή την επίθεση, εκτός του κομματιού της γενικής καταπίεσης που εφαρμόζουν.
Η τοποθέτηση αυτών των συνοικιών ακριβώς έξω από τη λωρίδα της Γάζας, με κάποιες φορές ακόμα και πιο μπροστά από στρατιωτικές βάσεις, θυμίζει τις τεχνικές των Αμερικανικών αποικιών. Αφότου παραβίαζαν τις συνθήκες που είχαν συμφωνήσει με τους ηθαγενείς, οι ηθαγενείς προφανώς επιτίθονταν. Η Αμερικανική κυβέρνηση αξιοποιούσε αυτή την αφορμή για την κατάκτηση περαιτέρω εδαφών που προηγουμένως είχαν υποσχεθεί. Συνοπτικά, για το Ισραήλ, η προπαγανδιστική αξία που είχαν οι κάτοικοι αυτοί στα σύνορα με τη λωρίδα της Γάζας ήταν πολύ μεγαλύτερη από αυτή που είχαν όταν ήταν ζωντανοί. Ακόμα και αν είμαστε ένα τελείως ουδέτερο μέρος στο ζήτημα, που απλώς λέμε κρίμα για τον ανθρώπινο χαμό στην περιοχή, δεν θα έπρεπε να προβληματιστούμε για το γεγονός ότι το Ισραήλ αγνόησε τις προειδοποιήσεις της Αιγύπτου για το υπερχόμενο χτύπημα. Δεν θα πρέπει να ρωτήσουμε το γιατί έγινε η παραποίηση στοιχείων και μαρτυριών θυμάτων της επίθεσης. Δεν είναι άξιο απορίας ότι την καταμέτρηση την ανέλαβε η εθελοντική οργάνωση της Ζάκα, που έχει εμπλακεί σε παρόμοιες κατηγορίες σε προηγούμενα γεγονότα και έχει αποδεδειγμένες ρίζες με το πολιτικό κόμμα του Νετινιάχου. Προφανώς δεν θέλω μία σειρά υποθέσεων που καταλήγουν στα όρια της συνωμοσιολογίας, αλλά το γεγονός ότι οι Ισραηλινές αρχές απέρριψαν την είσοδο των Ηνωμένων Εθνών εντός του Ισραήλ για έρευνα του γεγονότος θα έπρεπε να είναι από μόνο του αρκετό για να μας προβληματίσει. Τέλος, εάν ο προβληματισμός έρχεται με το γεγονός ότι ανεξαρτήτως του Ισραήλ η Χαμάς έχει και αυτή κατακριτέα χαρακτηριστικά, τότε σύμφωνοι. Αλλά η άποψή μας για τη Χαμάς δεν είναι κάτι που μας ζήτησαν οι Παλαιστίνοι, ούτε είναι κάτι σημαντικό για το ζήτημα. Η πραγματικότητα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι είναι η μόνη δύναμη ένοπλης αντίστασης εντός της λωρίδας της Γάζας. Το να αποστασιοποιηθεί μια ειλικρινή προσπάθεια βοήθειας των Παλαιστινίων από αυτή την οργάνωση είναι απλούστατα αδύνατον. Αντίστοιχα και με την Ansar Allah, τους Χούθι δηλαδή και τη Χεσμπολά. Μπορεί να έχουν μία ατζέντα που ακολουθούν στη χώρα τους. Σίγουρα. Χρηματοδοτούνται από το Ιράν. Πιθανότατα. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι τον μπλόκο των Χούθι έχει κάνει απείρως παραπάνω στο να βοηθήσει τους Παλαιστινίους από ότι εμείς. Ενώ σε σχέση με το Ισραήλ η Χεσμπολά, όσον αφορά το ζήτημα της Παλαιστίνης, είναι στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Και για να το πω και λίγο πιο χύμα, κανείς δεν μας ρώτησε εάν θα πίναμε καφέ με κάποιο μέλος της Χαμάς ή άμα συμφωνούμε με τις πολιτικές απόψεις τους. Στόχος είναι να βοηθήσουμε τους Παλαιστινίους και ποιος θα τους εκπροσωπεί είναι ζήτημα καθαρά δικό τους. Όλες οι παρερμηνίες και η μυθοπλασία που περικλείει το ζήτημα φαίνεται ξεκάθαρα και στις λύσεις που προτείνονται. Πρωτοστατεί η πρόταση για την ύπαρξη δύο κρατών στην περιοχή σύμφωνα με τα σύνορα που προτάθηκαν το 1967, ως η μαγική πρόταση που θα φέρει την λύση στην περιοχή. Ο λόγος που αυτή η λύση προτείνεται είναι επειδή άμα κάποιος δεν κατανοεί την απικιακή φύση του ζητήματος, μια σχεδόν ίση κατανομή της γης φαίνεται σαν το λογικό μονοπάτι. Αλλά ακόμα και άτομα που ορκίζονται ότι υποστηρίζουν τον Παλαιστινιακό σκοπό και αναγνωρίζουν τα σημερινά γεγονότα ως γενοκτονία, θεωρούν πως αυτή η λύση είναι καλύτερη από άποψη εφικτότητας. Θα αναλύσουμε τη λύση σε αυτά ακριβώς τα πεδία, δηλαδή του δικαίου και της εφικτότητας. Εφόσον πια είναι ξεκάθαρο ότι το Ισραήλ είναι μια δυτική αποικία, αντίστοιχη σε χαρακτήρα με την Αμερική, την Αυστραλία και την Νότια Αφρική, οποιαδήποτε έννοια δικαίου εξαφανίζεται αυτόματα. Δεν μπορεί να θεωρηθεί δικαιοσύνη το αν επιστρέψεις το 50% της γης που έκλεψες. Πολύ πιο ενδιαφέρον όμως είναι να δούμε αν είναι υλοποιήσιμο. Ο μύθος αυτός προκύπτει από την πεποίθηση ότι ένας τέτοιος συμβιβασμός θα ήταν πιο πιθανά αποδεκτός από την πλευρά του Ισραήλ, καθώς και ανησυχίες με το πού θα πάνε όλοι οι Ισραηλινοί σε περίπτωση ύπαρξης του κράτους αυτού. Αυτή όμως η υπόθεση καταστρέφεται με την πραγματικότητα στο έδαφος. Το Ισραήλ έχει δείξει επανελιπώς ότι ακόμα και αντιμέτωπο με διεθνή κατακραυγή, εντάλματα σύλληψης των πολιτικών του αρχηγών και δεκάδων οργανισμών να καλούν τις πράξεις του εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, είναι αφοσιωμένο στο να εκπληρώσει το στόχο της εξάλειψης των Παλαιστινίων από την περιοχή, όσο μικρή και αν είναι. Οι μόνες φορές που το Ισραήλ δέχτηκε ένα καταμερισμό της περιοχής σε δύο κομμάτια ήταν μόνο όταν ήταν σίγουρο ότι η Παλαιστινιακή πλευρά θα το αρνούταν. Ένας καταμερισμός, εάν λάμβανε ποτέ μέρος, θα είχε την εικόνα ενός Ισραήλ πλούσιου από τη γη και τα σπίτια που έκλεψε, και μια Παλαιστίνη πάντα σε υποδεέστερη θέση, τοχοποιημένη από μια εκμετάλλευση σχεδόν 100 χρόνων και με συνεχείς παρεμβολές στην οικονομία της από μια σειρά από δυνάμεις που είναι πίσω από κάθε βήμα του Ισραήλ. Ο λόγος που τα σύνορα του 1967 φαίνονται σαν μια εφικτή λύση είναι επειδή δεν είναι λύση. Ο μόνος λόγος για την Παλαιστινιακή πλευρά να δεχθεί μια τέτοια συμφωνία είναι επειδή είναι μια πιο ήρεμη πραγματικότητα από τον καθημερινό βομβαρδισμό, όχι επειδή αντιπροσωπεύει τις επιθυμίες και τα δικαιώματά τους. Το τι λύση θα επιλέξουν οι Παλαιστίνοι είναι δικό του ζήτημα. Μια Παλαιστίνια μάνα μπορεί να είναι διατεθειμένη να αφήσει ένα κομμάτι γης, εάν σημαίνει ότι ο πόλεμος θα τελειώσει νωρίτερα και θα ζήσει το παιδί της. Παρόλα αυτά, το να γίνει αυτή η παραχώρηση δεν είναι δικιά μας απόφαση ή δικαίωμα.
Δικαιωματικά, η Παλαιστίνη ανήκει στον ηθαγενή πληθυσμό της και οι Παλαιστίνοι έχουν δικαίωμα επιστροφή στη γη αυτή. Σκοπός είναι να τους υποστηρίξουμε και να διαδίδουμε τις φωνές τους. Δεν χρειάζονται βοήθεια στο να εκφράσουν τις απόψεις τους. Είμαι σίγουρος ότι ξέρουν την κατάσταση απείρως καλύτερα από εμάς. Κλείνοντας, δεν θέλω να τελειώσει το βίντεο με μένα απλώς να κάνω κριτική. Το πιο σημαντικό σε όλα αυτά είναι η ενεργή συμμετοχή του καθενός στο να σταματήσει αυτή η γενοκτονία. Ας αρχίσουμε με τα βασικά. Για όσους ακούνε για πρώτη φορά τα παραπάνω ή γενικότερα δεν έχουν κάποια σημαντική επαφή με το θέμα της Παλαιστίνης, θα ήθελα να αναφέρω ότι ένα YouTube βίντεο δεν είναι αρκετό. Θα οθούσα τον οποιοδήποτε να ψάξει τις παλαιστινιακές φωνές σε αυτή την ιστορία. Θα παραθέσω και μερικά αξιόλογα βίντεο για όποιον δεν έχει χρόνο, αλλά πάλι θα πρότεινα πραγματικά και προσωπική έρευνα του καθενός για το ζήτημα. Δεύτερον, η υλική υποστήριξη είναι εξαιρετικά σημαντική, με γνωστές οργανώσεις να είναι η PCRF και η Παλαιστινιακή Κόκκινη Μισέλινος. Θα αφήσω και άλλες στην περιγραφή. Ακόμα υπάρχουν χιλιάδες λογαριασμοί στα social media από Παλαιστινίους που παρακαλούν για χρηματική υποστήριξη σε προσωπικό επίπεδο. Όταν συμβαίνει μια γενοκτονία, θα πρέπει οι πράξεις όλων να διοχετεύονται στο σταματημό της. Δεν υπάρχει ουδετερότητα σε αυτό το ζήτημα ή έμεσες λύσεις. Είμαι σίγουρος ότι για κάποιους αυτά που ανέφερα μπορεί να ακούστηκαν απόλυτα ή μη διπλωματικά. Καλώς. Δεν υπάρχει διπλωματία στη γενοκτονία, δεν υπάρχει διπλωματία με το Ισραήλ. Every single member of my family on both sides was exterminated. Both of my parents were in the Warsaw Ghetto Uprising. And it's precisely and exactly because of the lessons my parents taught me and my two siblings that I will not be silent when Israel commits its crimes against the Palestinians.